Η Ουκρανία άρχισε να στερείται πυρομαχικών καθώς δεν υπάρχει δική της παραγωγή. Τα παλαιά σοβιετικά αποθέματα έχουν σχεδόν εξαντληθεί και η Δύση δηλώνει πως οι Ηνωμένες Πολιτείες και οι Ευρωπαϊκές χώρες αντιμετωπίζουν μία πρόκληση λόγω της εξάντλησης των αποθεμάτων όπλων που στέλνονται στην Ουκρανία. Σφαίρες για πολυβόλα 5,45 και 7,62 χιλιοστών που χρησιμοποιούνται από τον Ουκρανικό στρατό παρουσιάζουν να έχουν πραγματική έλλειψη ακόμα και στις χώρες του ΝΑΤΟ. Την ίδια ώρα η Washington Post, επικαλούμενοι πηγές στο ΝΑΤΟ, γράφει ότι οι δυτικές χώρες πρέπει να σκάψουν βαθύτερα στα αποθέματά τους προκειμένου να παρέχουν πυρομαχικά για τον Ουκρανικό στρατό. Παράλληλα και στο Κίεβο δηλώνουν εξάντληση όπλων και πυρομαχικών για την Ουκρανία στις χώρες της Δύσης. Όπως αναφέρεται, οι χώρες του ΝΑΤΟ διενεργούν έλεγχο και αναθεώρηση όλων των διαθέσιμων όπλων και πυρομαχικών προκειμένου να βρουν απομεινάρια σε αποθήκες που μπορούν να μεταφερθούν στην Ουκρανία. Αυτό είναι αλήθεια, αφού μία ημέρα πολέμου σε σχέση με τις μάχες στην Ουκρανία αναλώνει μία τεράστια ποσότητα πυρομαχικών. Ο γεμιστήρας ΑΚ-74 επιτρέπει να βάλλονται 30 φυσίγγια σε 3 μόνο δευτερόλεπτα. Μία επιθετική μάχη τρώει ένα μέσο κλιμάκιο πυρομαχικών σε μία ή δύο ημέρες. Επιπλέον, μετά από αρκετές εκατοντάδες, μερικές φορές χιλιάδες βολές, οι κάνες των όπλων απαιτούν αντικατάσταση καθώς φθήρονται και η ακρίβεια της βολής πέφτει. Διαφορετικά όπλα κατά την διάρκεια ενεργών εχθροπραξιών κατατίθενται 5 ή 6 κιτ μάχης ανά στρατιώτη την ημέρα. Η τελευταία έκθεση του State Department κάνει επίσης λόγο για το μέγεθος του εφοδιασμού της Ουκρανίας με όπλα.